Παλιά βασιζόσουν στη διαίσθηση. Ήλπιζες ότι όλα θα κουμπώσουν μόνα τους. Άνοιγες 10 διαφορετικά εργαλεία και παράθυρα για να συγκεντρώσεις τα δεδομένα σου, διασκορπισμένα παντού, χωρίς μια καθαρή απάντηση. Αυτό το χάος τελειώνει εδώ. Μια πλατφόρμα, πλήρης εικόνα. Το Renfluence Edge συνδέει την απόδοση, τους δημιουργούς και τη συμπεριφορά του κοινού, ώστε να βλέπεις τι λειτουργεί, τι όχι. Και το σημαντικότερο, γιατί. Από στοχευμένα δεδομένα, ανακλάδο μέχρι εικόνα για τη θέση του ανταγωνισμού, παίρνεις ξεκάθαρα και ουσιώδη insights αντί για επιφανειακά νούμερα. Πάρε αποφάσεις με βάση το νόημα πίσω από τα δεδομένα. Παρακολούθησε την απόδοση των καμπανιών σου με μια ματιά. Ανάλυσε προφίλ και λάβαινε εξατομικευμένες AI προτάσεις. Δες πώς αισθάνεται το κοινό μέσα από την ανάλυση σχολείων. Σύγκρινε το περιεχόμενό σου με πάνω από 100.000 benchmarks. Ανάλυσε ανταγωνιστές και εντόπισε ευκαιρίες στρατηγικής. Λάβε πλήρη AI ανάλυση και προτάσεις για το βίντεό σου. Παλιά μάντευες, τώρα ξέρεις. Δοκίμασε το Renfluence Edge δωρεάν.